Γεια σας! Είμαι η Ειρήνη, είμαι make-up artist και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα πινέλα που χρειάζεται ένας επαγγελματίας make-up artist. Τα πινέλα που πιστεύω εγώ ότι χρειάζεται ένας make-up artist και τα πινέλα που χρησιμοποιώ σε άλλους ανθρώπους όταν είναι να κάνω ένα ολοκληρωμένο μακιγιάζ. Πριν ξεκινήσουμε όμως να σας πω ότι το συγκεκριμένο μακιγιάζ έχει ανέβει ήδη στο κανάλι μου και θα σας έχω το link από κάτω. Λοιπόν, υπάρχουν δύο κατηγορίες πινέλων, τα φυσικής τρίχας και τα συνθετικής τρίχας. Προσωπικά εγώ επιλέγω συνθετικά για ηθικούς λόγους. Τα συνθετικής τρίχας πινέλα λειτουργούν καλύτερα με κρεμώδη υγρά προϊόντα, ενώ τα φυσικής τρίχας λειτουργούν ίσως καλύτερα με πουδρένια προϊόντα, μπλεντάρονται και αναμειγνύονται καλύτερα. Κάποιες εταιρείες για επαγγελματικής χρήσης πινέλα που μου αρέσουν είναι της NYX, Real Techniques. Υπάρχουν και στην Kryolan κάποια πολύ ωραία πινέλα, τα Blurry Cosmetics, από Zoeva και Sigma. Μπορείτε να ψάξετε να βρείτε αυτές τις εταιρείες και online. Αρχικά να ξεκινήσω με τα πινέλα της βάσης. Εγώ χρησιμοποιώ αυτά τα τρία, ανάλογα την πελάτησα και την περίσταση. Για παράδειγμα, αν είναι μια κυρία πιο ηλικιωμένη, θέλω πιο ανάλαφρη βάση, οπότε χρησιμοποιώ τα πιο ανάλαφρα πινέλα, τα πιο fluffy πινέλα. Αν όμως δεν με πειράζει τόσο να δώσω ένα πολύ ανάλαφρο look και αυτά, χρησιμοποιώ αυτό εδώ. Και ανάλογα τέλος πάντων την περίσταση, το δέρμα και την περίπτωση της κάθε πελάτης σας. Θεωρώ πως είναι πολύ καλά και τα τρία αυτά πινέλα, τα είδη τέλος πάντων, βολεύουνε, οπότε νομίζω ένα kit θα είναι καλυμμένο με τέτοια πινέλα. Παραμένω στη βάση και στο bronzer πάω. Και για την τοποθέτηση του bronzer συνήθως χρησιμοποιώ ένα τέτοιο πινέλο που είναι σφιχτό, δεν είναι fluffy, είναι σφιχτό, είναι σχετικά μικρό για να μπορεί να χωράει είτε για contouring κάτω από το κόκαλο είτε ακριβώς εδώ και να μην πιάνει όλη την επιφάνεια αυτή. Τώρα για bronzer πουδρένιο και ρούζ πουδρένιο χρησιμοποιώ ένα τέτοιο πινέλο που το θεωρώ εξαιρετικό για blending, είναι ένα fluffy πινέλο όπως το βλέπετε και νομίζω βοηθάει να κάνεις και τα δύο, και rouge και bronzing και μπλεντάρονται τέλεια με ένα πινέλο, δεν χρειάζεστε νομίζω δεύτερο. Τώρα όσον αφορά υγρά ρούζ και υγρά προϊόντα, μου αρέσει πολύ να χρησιμοποιώ σφουγγαράκι και γενικά μου αρέσει να χρησιμοποιώ σφουγγαράκι. Το βρίσκω εξαιρετικά βοηθητικό στις γραμμές κάτω από τα μάτια, γενικά στις γραμμές στο πρόσωπο, παίρνει την περίσσια ποσότητα, οπότε σίγουρα ένα σφουγγαράκι πρέπει να υπάρχει σε κάθε kit. Όσον αφορά πούδρα και τοποθέτηση πούδρας και σετάρισμα, θεωρώ ένα μεγάλο πινέλο fluffy που δεν θες να κάτσεις στόκος η πούδρα πάνω σου. Είναι ό,τι πρέπει για να υπάρχει σε ένα kit με πινέλα. Τώρα όσον αφορά τα μάτια, θεωρώ ότι χρειαζόμαστε διαφορετικά μεγέθη όσον αφορά τα blending πινέλα. Χρειαζόμαστε σίγουρα μικρό και όσο πάει να μεγαλώνει. Σίγουρα ένα μεγάλο, ένα πιο μικρό, για να μπορούμε να κάνουμε είτε πιο στοχευμένα σβησίματα είτε πιο ακατάστατα σε εισαγωγικά. Αυτό το πινέλο που είναι πλακέ αλλά fluffy και δεν ξέρω πώς ακριβώς να το περιγράψω, το χρησιμοποιώ για να σβήσω το concealer κάτω από τα μάτια. Μου αρέσει πάρα πολύ να το κάνω αυτό με αυτό το πινέλο, γιατί πιάνει, επειδή είναι μικρό, πιάνει και την περιοχή εδώ που είναι η πιο δύσκολη σε εισαγωγικά. Τώρα όσον αφορά την τοποθέτηση των σκιών στο κινητό βλέφαρο, ένα πλακέ πινέλο είναι ακριβώς ό,τι χρειάζεται ένας επαγγελματίας ή και όχι, αλλά τώρα μιλάμε για επαγγελματίες. Οπότε θεωρώ ένα πλακέ πινέλο είναι μια χαρά. Επίσης χρειαζόμαστε ένα πλακέ πινέλο ελαφρώς, πολύ ελαφρώς fluffy για πιο στοχευμένες τοποθετήσεις στο μάτι και εννοείται πως χρειαζόμαστε ένα πινέλο για eyeliner που να είναι τόσο λεπτό ώστε να μπορούμε να κάνουμε τη γραμμή του eyeliner
sharp και έτσι γραμμική. Και επίσης χρειαζόμαστε και ένα πινέλο μολυβιού που είναι αυτό εδώ για να σβήσει άμα θέλουμε το eyeliner. Ουσιαστικά αυτά θεωρούνται blending πινέλα αλλά πάρα πολύ μικρά και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε πολύ στοχευμένες περιοχές του ματιού και μικρές, οπότε να κάνει το blending εκεί. Τώρα, όσον αφορά τα φρύδια, θεωρώ ότι μπορούμε να έχουμε 2 πινέλα κοφτά ή και ένα, ανάλογα τις περιστάσεις που έχουμε. 2 πινέλα κοφτά είναι μια χαρά για τα φρύδια. Έχω 2 πινέλα για concealer, 2 ακόμα πινέλα για concealer. Είναι αυτό το πινέλο το ονομάζω το πινέλο που τα κάνει όλα, γιατί μπορεί να μπει για βάση, για ρούζ, για concealer, για τα πάντα όλα, για σβήσιμο στα μάτια πιο εθέριο θα πω. Οπότε αυτό το πινέλο τα κάνει όλα και συμφέρει και πρέπει να υπάρχει, μη σας πω και 2-3 φορές μέσα σε ένα kit, γιατί πραγματικά αξίζει. Είναι από τα πιο καλά πινέλα, από τα πιο βολικά πινέλα. Και τώρα που ήμουν στο concealer θα πω ότι αυτό το πινέλο εδώ που το έχω δει από τον Γιώργο τον Κεραμίδα, το χρησιμοποιούμε κάτω από το φρύδι για concealer και για να καθαρίσουμε το φρύδι, και εγώ το χρησιμοποιώ και στη γραμμή του eyeliner για να την κάνω πιο sharp, πιο ξεκάθαρη, πιο αυστηρή. Και μπορείτε επίσης να το χρησιμοποιήσετε και στα χείλη, αν και εμένα επειδή είναι λίγο πιο μακριά η τρίχα δεν με πολύ βολεύει. Προτιμώ για αυτή την χρήση να χρησιμοποιώ αυτό που είναι λίγο πιο σφιχτό και λιγάκι πιο κοντή η τρίχα, οπότε τη δουλειά που θέλω να την κάνει πιο εύκολα. Και αφού πήγα στα χείλη θα συνεχίσω με ένα τέτοιο πινέλο που είναι μικρό και τοποθετείς ό,τι κραγιόν θέλεις πάνω στα χείλη. Είναι σφιχτό για να μην φεύγει και να μου τζουρώνει, γι' αυτό το λόγο το χρησιμοποιώ. Αυτό να σκεφτείτε ότι είναι από άκυρη μάρκα, δεν είναι από κανονική μάρκα. Δεν θυμάμαι, το είχα λογικά πριν γίνω make-up artist, αλλά είναι πάρα πολύ βολικό. Και τέλος, θεωρώ ότι ένα τέτοιο μικρό πινελάκι θα ήταν χρήσιμο να υπάρχει στο kit με τα πινέλα, γιατί είναι μικρό όπως σας είπα και βολεύει να κάνει πιο λεπτεπίλεπτες δουλειές. Για παράδειγμα, κάτω από το φρύδι, στην εσωτερική γωνία, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε στα χείλη επίσης. Εννοείται πως ο κάθε επαγγελματίας αυτά τα πινέλα μπορεί να τα έχετε μία φορά, είτε από 2 ή 3 ή και όσα θέλει ο καθένας. Εγώ κάποια που με βολεύουν πάρα πολύ επιλέγω να τα έχω 2-3 φορές, κάποια άλλα τα έχω μία και τα καθαρίζω εκείνη τη στιγμή. Και αυτό ήταν το βίντεο, αυτά είχα να σας πω όσον αφορά τα πινέλα. Εύχομαι να σας βοήθησα και εύχομαι να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε όντως κάντε like και subscribe και γράψτε μου τα σχόλιά σας από κάτω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.